και 14.000. Τώρα γίνεται μια προσπάθεια να πάρουμε άδεια, να προσθέσουμε ένα δεύτερο όροφο στη Λεωφόρο, δηλαδή να φτάσει στις ευθείες, στις δύο ευθείες, να χτιστεί μια δεύτερη κερκίδα, η οποία θα στηρίζεται, μια πλατφόρμα που θα στηρίζεται, θα είναι αυτοστήρικτη, δεν θα έχει καμιά επαφή με το παλιό γήπεδο, και η οποία οι πρώτες εκτιμήσεις είναι ότι θα έχουν χωρητικότητα 3.500 με 4.000 θέσεις. Όχι, όλο και οι δύο εξέδρες. Δύο και δύο, ναι. Κάπου εκεί. Οπότε πάμε στις 20. Αυτό μπορεί να γίνει παράλληλα, ενώ θα παίζουμε, διότι αυτό δεν θα έχει σχέση με τη λειτουργία του υπόλοιπου γηπέδου. Και αυτό, οι πρώτες ενδείξεις είναι ότι θα στοιχήσει λιγότερο από 2 εκατομμύρια. Δηλαδή, εάν είναι 4.000 οι θέσεις αυτές, μπορούμε, εάν πουλήσουμε 4.000 διαρκείας αυτές τις θέσεις, σε δεύτερο στάδιο, με 500 ευρώ στήριξη στο Παναθηναϊκό, να αποσβέσουμε αμέσως αυτό, ή να τους δώσουμε ίσως για 18 μήνες τα εισιτήρια, δηλαδή να κάνουμε κάτι ώστε να υπάρξει κάποιο κίνητρο. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο που κάνουμε είναι, κοιτάζουμε να βάλουμε ένα, και αυτό θέλει μια διαδικασία. Βγάλεις όμως τα ήδη υπάρχουν από πάνω. Ναι, βεβαίως. Ήδη ξεκινάμε μια διαδικασία επίσης για να πάρουμε άδεια, να βάλουμε γύρω από τη Λεωφόρο ένα πλέγμα μεταλλικό, το οποίο θα αλλάζει χρώματα και θα μπορεί επίσης να έχει κάποια διαφημιστικά μηνύματα απάνω, για να βρούμε κάποιον σπόνσορα κτλ. Θα είναι ωραίο. Εάν με τι άλλο, θα είναι κούκλα, γιατί θα είναι μέσα στην πόλη, θα είναι πράσινο, δηλαδή θα έχουν κάνει τριφύλι, δηλαδή θα είναι και θα φύγει αυτό το παλιό το απ' έξω. Αλλά όλα αυτά είναι θέμα. Μιλάμε με ένα μεγάλο κατασκευαστή ηλεκτρονικών τέτοιων, και να το σπονσοράρει για να βρούμε τα λεφτά να το χτίσουμε. Τι άλλο κάνουμε?